Ποια είναι αυτά τα 4 πράγματα που δεν πρέπει να κάνουμε ποτέ στο αυτοκίνητό μας? Ένα από τα λάθη που κάνουμε στην οδήγηση είναι ότι εδώ πιο κάτω έχει φανάρια και το πιο κλασικό που κάνει κάποιος είναι μόλις βλέπει, επειδή έχει φόρα, ξέρω εγώ, 50, 60, 70 χιλιόμετρα, βγάζει νεκρά κενό στο κυβότιο ταχυτήτων, υποτίθεται να ρολάρει το αυτοκίνητο, να πάει σιγά και να μην κάψει καύσιμο. Σας πληροφορώ ότι είναι λάθος αυτός ο τρόπος και ρωτήστε και όποιον θέλετε για αυτό το πράγμα. Πρέπει η ταχύτητα να υπάρχει συνέχεια στο κυβότιο ταχυτήτων μέχρι να σταματήσουμε, και έτσι είναι και το πιο ασφαλές αυτό το πράγμα. Άρα λοιπόν τώρα εδώ που φτάνω δεν κάνω αυτό κενό και τα αφήνω έτσι. Είναι ένα σφάλμα, ένα λάθος που δεν πρέπει να το κάνουμε. Δεν καίει λιγότερο καύσιμο, γιατί μπαίνει σε κατάσταση λειτουργίας ρελαντί. Μπορώ να το εξηγήσω πιο αναλυτικά και ρωτήστε και όποιον θέλετε. Πλησιάζουμε στα φανάρια. Τι κάνουμε στα φανάρια? Όταν έχει κόκκινο, αφού πατήσουμε συμπλέκτη και φρένο, βγάζουμε νεκρά. Εδώ. Βγάζουμε νεκρά. Και όταν είναι να ξεκινήσουμε, τότε βάζουμε την πρώτη και ξεκινάμε. Πολύ συχνό σφάλμα λοιπόν είναι όταν φτάνουμε στο κόκκινο φανάρι, πρέπει να βγάζουμε νεκρά. Ένα άλλο λάθος που κάνουμε είναι όταν παρκάρουμε να μην βάζουμε την ταχύτητα. Τι εννοώ? Φτάνουμε στο χώρο της στάθμευσης, τελειώνουμε, παρκάρουμε, τραβάω το χειρόφρενο, ωραία, παίρνω το κλειδί, γυρνάω και το κλειδί, το παίρνω και φεύγω. Όχι, πρέπει να βάλουμε και ταχύτητα μέσα στο κυβότιο ταχυτήτων. Έτσι προβλέπεται από την τεχνική οδήγησης, ότι για να ασφαλίσουμε το αυτοκίνητο θέλει και τον πρόσθετο τρόπο. Ένα είναι το χειρόφρενο και ένα είναι ο μοχλός ταχυτήτων, να βάλουμε μία ταχύτητα. Όταν είμαστε στην ευθεία μπορούμε να βάλουμε μία ταχύτητα, όποια θέλουμε, είτε προς τα μπροστά είτε προς τα πίσω, πρώτη, δευτέρα, τρίτη, μία ταχύτητα. Ενώ πρέπει να το προσέξουμε περισσότερο όταν σταθμεύουμε σε δρόμο με κλίση. Όταν είναι η μούρη προς την ανηφόρα, βάζω την πρώτη ή τη δεύτερη ταχύτητα, πρώτη, δεύτερη, όποια θέλετε, καλύτερα την πρώτη, και όταν είμαστε στην κατηφόρα, η μούρη προς την κατηφόρα, τότε βάζουμε την όπισθεν. Γι' αυτό λοιπόν όταν σταθμεύω, χειρόφρενο και βάζω και μία ταχύτητα, κατά προτίμηση την πρώτη. Προσέξτε όμως, αν έχει κλείσει ο δρόμος, τότε πρέπει να βάλουμε την ανάλογη ταχύτητα. Προς τα πάνω όταν κοιτάει το αυτοκίνητο η μούρη είπαμε πρώτη, προς τα κάτω όταν είναι η μούρη βάζουμε την όπισθεν. Ένα άλλο που κάνουμε λάθος είναι ότι όταν οδηγούμε έχουμε το χέρι μας συνέχεια πάνω στο μοχλό ταχυτήτων. Δεν πρέπει να έχουμε το χέρι μας πάνω στο μοχλό. Όταν αλλάζουμε ταχύτητα, πατάμε συμπλέκτη, βάζουμε την τρίτη, την τέταρτη, παίρνουμε το χέρι από το μοχλό και το βάζουμε πάλι στο τιμόνι. Άρα πρέπει να μην τοποθετούμε το χέρι πάνω στο μοχλό ταχυτήτων, διότι δημιουργούνται προβλήματα στο υπόλοιπο σύστημα μετάδοσης της κίνησης, τα οποία δεν τα γνωρίζουμε τώρα εμείς, αλλά θα τα μάθουμε όταν θα χρειαστεί να πάμε στο συνεργείο. Γι' αυτό μην οδηγείτε με το χέρι πάνω στο μοχλό ταχυτήτων.